Η έρευνα που θα σας παρουσιάσω είναι μια έρευνα που η διδακτορική διατριβή της κυρίας Λάπα, εγώ ήμουν επόπτης της, σαν πιο έμπειρος, λίγο πιο μεγάλος ηλικία, έχει παρουσιαστεί ήδη στο πρώτο σκέλος στο Ρέθυμνο, στα αγγλικά. Εδώ θα παρουσιάσουμε ένα δεύτερο σκέλος της έρευνας, το οποίο δεν έχει παρουσιαστεί εκεί και είναι σε σύγκριση με το πρώτο που παρουσιάστηκε στο Ρέθυμνο. Και ας ξεκινήσουμε λοιπόν. Το πρόβλημα που είχαμε να αντιμετωπίσουμε ήταν οι κοινωνικές δεξιότητες για μια ομάδα ομάδα παιδιών και νέων ανθρώπων που ήταν ελλειμματικοί σε αυτό. Οι Wilkin και Μάτσον το 7 είχαν ορίσει σαν κοινωνικές συμπεριφορές καταρχήν οι δεξιότητες αυτοεξυπηρέτησης είναι πάρα πολύ σημαντικές. Ξεχνάμε ότι αυτές είναι η βάση της κοινικοποίησης, το να είσαι ευπαρουσίαστος, καθαρός κλπ. Οι δεξιότητες συζήτησης, διεκδίκησης, επίλυσης κοινωνικών προβλημάτων, οι επαγγελματικές δεξιότητες, και αυτές είναι οι κοινωνικές δεξιότητες στην οποία δεν παίρνουμε και πολύ βοήθεια για να προχωρήσουμε στη ζωή μας και τη χρειαζόμαστε, και οι διαπροσωπικές δεξιότητες, και εκεί είναι ένα κομμάτι πολύ σημαντικό στη ζωή μας. Οι δεξιότητες συζήτησης αποτελούνται από ερωτήσεις συζήτησης, προσωπικές δηλώσεις, ενισχυτικά και αναγνωστικά σχόλια, διάρκεια και καθυστέρηση ανταλλαγών, η βλεμματική επαφή, συναίσθημα και τόνο στη φωνή και το περιεχόμενο της συζήτησης. Η δεξιότητα συζήτησης είναι η ικανότητα να ξεκινάει κανείς και να διατηρεί τη συζήτηση με τους άλλους ανθρώπους. Το διατηρεί είναι τονισμένο, γιατί αυτό είναι το κύριο έλλειμμα που βλέπουμε στα παιδιά που μπορούν να πούνε ένα γεια, καλημέρα, να απαντήσουν καλημέρα και μετά τελειώνει η συζήτηση. Είναι βασικές για να διευκολύνουν την αποδοχή σε μικρής διάρκειας αλληλεπιδράσης και εξασφαλίζουν βασικά απαραίτητα συστατικά για τη δημιουργία μεγαλύτερης διάρκειας σχέσεων, όπως είναι η συνεργασία στις φιλίες και στις σχέσεις. Ο πληθυσμός που κοιτάξαμε ήταν άτομα, παιδιά και νέοι με μέτρια και βαριά νοητική υστέρηση, σοβαρή. Η μέτρια νοητική καθυστέρηση είναι ένα 10% του συνόλου των ατόμων με νοητική καθυστέρηση, και τα περισσότερα άτομα σε αυτήν την κατηγορία κατακτούν επικοινωνιακές δεξιότητες κατά τη διάρκεια των πρώτων παιδικών χρόνων, μπορούν να επωφεληθούν από την εκπαίδευση κοινωνικών και επαγγελματικών δεξιοτήτων, η μέτρια νοητική, αλλά είναι απίθανο να προχωρήσουν στα γνωστικά πέραν στο επίπεδο της δευτέρας τάξης του δημοτικού, συνήθως, και κατά τη διάρκεια της εφηβείας έχουν δυσκολία να αναγνωρίσουν κοινωνικές συμβάσεις που μπορεί να δημιουργήσει δυσκολίες στη σχέση με συνομιλίκους τους. Για την σοβαρή νοητική υστέρηση είναι μόνο ένα 3 με 4% των ατόμων που έχουν καθυστέρηση. Στα πρώτα παιδικά χρόνια αυτά τα άτομα κατακτούν λίγο ή καθόλου επικοινωνιακό λόγο. Κατά τη διάρκεια των σχολικών χρόνων μπορούν να μάθουν να μιλάνε και μπορούν να εκπαιδευτούν σε βασικές δεξιότητες αυτοεξυπηρέτησης. Ωφελούνται ελάχιστα μόνο από την εκπαίδευση σε ακαδημαϊκά θέματα, το διάβασμα, τα μαθηματικά, αλλά μπορούν να κατακτήσουν δεξιότητες όπως η οπτική αναγνώριση μερικών λέξεων επιβίωσης, έξοδος, τουαλέτα, και στα ενήλικα χρόνια μπορούν να είναι ικανά να εκτελέσουν δραστηριότητες σε πλαίσια που έχουν στενή παρακολούθηση. Από μόνα τους δύσκολα κατακτούν ανεξαρτησία επαγγελματική. Τα άτομα με νοητική καθυστέρηση και η δεξιότητα συζήτησης, τα άτομα με νοητική καθυστέρηση έχουν ελλείμματα στις αποτελεσματικές δεξιότητες επικοινωνίας. Αυτό είναι καλά εμπεριστατωμένο. Με αποτέλεσμα οι άλλοι της κοινότητας να τα αντιμετωπίζουν αρνητικά και να τα απομονώνουν και να τα διαχωρίζουν. Είναι ένα σοβαρό έλλειμμα. Επίσης, η ικανότητα συνδιαλλαγής με ένα συνεργατικό τρόπο διευκολύνει την αποδοχή των ατόμων με νοητική καθυστέρηση, και αυτό είναι καλά τεκμηριωμένο, και μειώνει τις ψηλές συχνότητες ακατάλληλων κοινωνικών προβληματικών συμπεριφορών αυτών των ανθρώπων. Επομένως, όταν δουλεύουμε σε αυτό το κομμάτι να τα βοηθήσουμε να αποκτήσουν κοινωνικές δεξιότητες, συγχρόνως βοηθάμε να μειώσουν όλες τις προβληματικές συμπεριφορές που έχουν. Ο στόχος αυτής της έρευνας ήταν η εκπαίδευση δεξιοτήτων συζήτησης σε παιδιά και νέους με μέτρια και σοβαρή νοητική καθυστέρηση,
που βρίσκονται σε ανοιχτά σε σχολείο, ήταν το ένα ειδικό σχολείο, και κλειστά εκπαιδευτικά πλαίσια, το άλλο ήταν ίδρυμα για τα μεγαλύτερα άτομα, για τους νέους. Και να αποκτήσουν βασικές γνώσεις για το περιβάλλον. Οι συμμετέχοντες ήταν 8 παιδιά σχολικής ηλικίας με νοητική καθυστέρηση και άλλες αναπηρίες και 8 νεαροί ενήλικες με νοητική καθυστέρηση και σύνδρομο Down. Οι άλλες αναπηρίες που είχαμε στο σχολείο ήταν εγκεφαλική παράλυση, εγκεφαλικά τραύματα από ατυχήματα, αυτισμός, πολλά. Μοιράστηκαν σε 6 ομάδες σύμφωνα με το δυναμικό τους, το νοητικό, το οποίο εκτιμήθηκε με τις κλίμακες Raven, οι οποίες δεν είναι πολύ... είναι ενδεικτικές, αλλά δεν είναι πολύ φερέγγιες, από την άποψη ότι υπερεκτιμούν. Και τις κλίμακες της Welser, το WISC που λένε το 3, που ουσιαστικά προβλέπει την πρόοδο του παιδιού στο σχολείο, αλλά είναι ένα καλό στάθμισμα, γιατί είναι σταθμισμένο στο ελληνικό πληθυσμό για το πού βρίσκεται το παιδί. Έτσι, ενδεικτικά σας δείχνω οι 6 ομάδες ποιες είναι, οι ηλικίες τους και τα Raven και τα WISC scores, οι βαθμοί τους. Βλέπετε, στα Raven δίνουμε από τις 60 ερωτήσεις απήντηση στις 17. Δεν υπάρχει άλλη βαθμολογία. Είναι συνήθως πιο υψηλές οι εκτιμήσεις από ό,τι δίνει το WISC, που τα περισσότερα παιδιά μας είναι από 58 και κάτω. Ο τόπος της έρευνας ήταν ένα ειδικό σχολείο που συμμετείχαν παιδιά ηλικίας από 8 έως 16, με μέτρα και σοβαρή νοητική στέρηση και άλλες αναπηρίες, και ένα ίδρυμα κλειστό, στο Βόλο είναι αυτά, από εκεί έρχομαι και κάνω την έρευνα, ίδρυμα που ήταν ενήλικες 21 ως 36 ετών που ζούσαν μόνιμα μέσα σε αυτό το πλαίσιο. Και τα περισσότερα είχαν down. Ένα από αυτό το δείγμα ήταν παιδί με σχιζοφρένεια. Νέος με σχιζοφρένεια, συγγνώμη. Οι 6 ομάδες των παιδιών που επιλέχτηκαν γιατί είχαν ένα μέτριο αναπτυγμένο λόγο, δεν μπορούσαν, είχαν ικανότητα να επικοινωνήσουν, θα τους επέτρεπε τις εμπλοκές σε απλές συζητήσεις, αλλά ποτέ δεν είχαν παρατηρηθεί να ανταλλάσσονται μεταξύ τους ή να θέτουν ερωτήσεις. Δεν το είχαμε δει εμείς που είμαστε οι δάσκαλοι τους. Η εκπαίδευση των ερωτήσεων έχει αποδειχτεί σαν τον πιο απλό και πιο αποτελεσματικό τρόπο για να συμμετέχει το άτομο στη συζήτηση, και αυτό επιλέξαμε αυτόν τον τρόπο για να τα εκπαιδεύσουμε. Οι δεξιότητες προς εκπαίδευση είναι να κάνουν ερωτήσεις, να ακούν τους συμμαθητές τους, να απαντούν σε ερωτήσεις. Οι ερωτήσεις που εκπαιδεύτηκαν είναι πολύ απλές. Είναι τι είναι αυτό, τι τρώει, που ζει, βασισμένο σε παιχνίδια. 2 παιχνίδια του Δεσίλα κυκλοφορούν στην αγορά. Είναι που ζει και τι τρώει. Έχουν ζεύγη από ζωάκι και το αγαπημένο του φαγητό, ή από ζωάκι και η κατοικία του. Χρησιμοποιήθηκαν εικονίδια για τα ζεύγη, όπως είπαμε. Το περιβάλλον της έρευνας ήταν μια ήσυχη αίθουσα σε κάθε πλαίσιο. Ένα τραπέζι γύρω από το οποίο καθόταν η μικρή ομάδα των παιδιών. Οι ομάδες ήταν από 2 έως 3 παιδιά. Και τα αντικείμενα της δουλειάς που ήταν τα εικονίδια των παιχνιδιών, των puzzle. Μια κάμερα στραμμένη προς τα πρόσωπα των παιδιών και η ερευνήτρια που έδινε την εντολή, μιλήστε για αυτά που βλέπετε. Η διαδικασία ήταν μια συνεδρία που διαρκούσε καθ' όλη τη διάρκεια από την αρχή της έρευνας, από τη βάση της μέχρι το τέλος της. Ήταν γύρω στα 15 λεπτά οι συνεδρίες που είχαμε τα παιδιά με κάθε ομάδα. Ναι, στη συνεδρία τελειώνει όταν ρωτούσαν για όλα τα αντικείμενα που είχαν μπροστά τους και εξαρτώταν το υλικό. Στη συνέχεια, ατομικά είχαν εκπαιδευτεί κάθε ένα από αυτά τα παιδιά. Θα δούμε εδώ με πόσες συνεδρίες χρειάστηκε, για περισσότερα ζώα και περισσότερες κάρτες, για να μπορέσουν να ανταποκριθούν καλύτερα στις ανάγκες της έρευνας. Βλέπετε ότι κάθε παιδί είχε τη δικιά του ανάγκη να κατακτήσει αυτά τα ζώα και τον τόπο που μένανε και τι τρώγανε. Από 1 ως 5 συνεδρίες. Το ερευνητικό σχέδιο είναι μια εκπαιδευτική παρέμβαση που έχει μορφή ενδοϊποκειμενικού, δηλαδή τα στοιχεία είχαν μαζευτεί ατομικά για κάθε μαθητή. Και είναι ένα ημιπειραματικό σχέδιο, γιατί δυστυχώς δεν είχαμε την πρόνοια να κάνουμε ένα αυστηρά ερευνητικό σχέδιο, αλλά
το κρατάμε για το μέλλον. Το σχέδιο περνούσε τα παιδιά μέσα από διάφορες συνθήκες, από τη βάση που δεν υπήρχε καμία βοήθεια, την εκπαίδευση, την εξέταση, τις επανεκτιμήσεις που γίνανε σε 3 και 5 και 7 μήνες μετά και τις που κάναμε και θα σας πούμε ποιες ήταν. Αναφορικά για να γνωρίζετε, αυτό το σχέδιο που χρησιμοποιήσαμε έχει αναφορά στη βιβλιογραφία σαν withdrawal designs και εκτιμούν τη σταδιακή απομάκρυνση μερών του πακέτου της παρέμβασης στη διατήρηση της νέας κατακτημένης συμπεριφοράς και κατά πόσον διατηρείται σε διαφορετικές συνθήκες αυτό που κατακτήσαν τα παιδιά. Οι πειραματικές συνθήκες ήταν η παρέμβαση άρχισε με τη βάση, όπου υπήρχαν μόνο τα εικονίδια των παιχνιδιών και η εντολή της δασκάλας, της καθηγήτριας, μιλήστε για ό,τι βλέπετε και καμία βοήθεια. Στη συνέχεια ακολούθησε η εκπαίδευση, κατά τη διάρκεια της οποίας η ερευνήτρια παρήχε πρότυπα ερωτήσεων, προτροπή, λεκτική ενίσχυση και διορθώσεις. Η εξέταση που δεν υπήρχε καμία παρέμβαση, απλώς παρουσιάστηκαν πάλι τα ερεθίσματα και ακολουθεί η πρώτη γενίκευση που οι συμμετέχοντες αλλάζουν ομάδα, με άλλα παιδιά δηλαδή μιλάνε. Η δεύτερη γενίκευση που οι συμμετέχοντες συζητούν μπροστά σε μια οθόνη υπολογιστή που παρουσιάζει τα ερεθίσματα, τα ζώα. Και η τρίτη γενίκευση που έχει να κάνει με τα παιδιά τα βγάζουμε στο εξωτερικό χώρο με ζωντανά ζώα να δούμε τι κάνουν. Η συλλογή στοιχείων, μαζέψαμε όλα αυτά τα στοιχεία, αυτό ενδεικτικό για να σας δείξετε ότι όταν πρωτοκάναμε αυτή την έρευνα μας ενδιαφέραν οι ανταλλαγές και αυτό κοιτάξαμε, αλλά κρατήσαμε στοιχεία και για άλλα και ως διαμαγείας είχαμε και μια επόμενη έκδοση. Το πρώτη έρευνα που παρουσιάστηκε στο Ρέθμο εκδόθηκε στο Ευρωπαϊκό Περιοδικό Ανάλυση Συμπεριφοράς το 2011 και τώρα τα στοιχεία που θα παρουσιάσουμε συγκριτικά σήμερα εκδόθηκαν τώρα το 2013 στο ίδιο περιοδικό. Επομένως, όταν μαζεύεις αρκετά στοιχεία, κάτι μπορεί να σου χρησιμεύσει. Το βασικό στοιχείο που μας ενδιαφέρει ήταν οι σχετικές ανταλλαγές χωρίς βοήθεια, αλλά κρατήσαμε για όλα αυτά, γιατί ανταλλαγές για βοήθεια, με βοήθεια, άσχετες ανταλλαγές εκτός περίοδου, που ήταν η περίοδος που είχαν το 1 δευτερόλεπτο αφού του μίλησε κάποιος ή ρώτησε κάτι να απαντήσουν, επαναλήψεις, στερεοτυπίες που υπήρχαν μερικές ήχοι που δεν ήταν λόγος, βλεμματική επαφή, που ήταν αυτό που θα παρουσιάσουμε σήμερα, διορθώσεις και μη κατανοητές φράσεις. Άμα τα χωρίσουμε σε ανεξάρτητες και εξαρτημένες μεταβλητές, αυτά που παρήχαμε, το λεκτικό παράδειγμα της ερευνήτρας, οι διορθώσεις, τα εικονίδια, ο έπαινος, το σύστημα ενίσχυτης που ήταν στο τέλος της συνεδρίας, όποιο παιδί συμμετείχε καλά, κέρδιζε ένα μπαλόνι, ή οτιδήποτε άλλο. Για τα ενήλικα είχαμε άλλα ανταλλάγματα. Και οι εξαρτημένες μεταβλητές ήταν όλα αυτά που κρατήσαμε στοιχεία. Αυτά που μας ενδιαφέρουν εδώ, που θα δούμε αργότερα σε γραφήματα, είναι οι σχετικές ανταλλαγές χωρίς βοήθεια και η βλεμματική επαφή που την ορίσαμε στο να κοιτά το πρόσωπο του συνομιλητή που απευθύνεται κατά τη διάρκεια της ανταλλαγής και εντός ενός δευτερολέπτου πριν και μετά. Δηλαδή, άμα κοιτάξεις στο πρόσωπο που μιλάς εντός ενός δευτερολέπτου πριν και μετά στην ανταλλαγή σου, σκοράρεται ως βλεμματική επαφή. Ας πάμε στα αποτελέσματα κατευθείαν, γιατί αυτά έχουν την αξία τους και για αυτά πρέπει να μιλήσουμε. Τα ατομικά στοιχεία που παρουσιάζονται αναομάδα, για να φαίνεται η δυναμική της ομάδας στη συζήτηση, αλλά συλλέχτηκαν ατομικά, παραλύζονται τα αποτέλεσματα κάθε ομάδας σε ανταλλαγές και σε βλεμματική επαφή. Θα τα δείτε στα γραφήματα, σε κάθε ομάδα έχουμε 2 σετ γραφημάτων. Ο άξονας Χ δίνει το μέσο όρο των σχετικών ανταλλαγών στο πρώτο, χωρίς βοήθεια, και ο άξονας Ψ είναι αυτό, συγγνώμη, σχετικές ανταλλαγές χωρίς βοήθεια και η βλεμματική επαφή, όπως την είχαμε ορίσει, και ο άξονας Χ είναι οι συνεδρίες, οι συνεχόμενες συνεδρίες. Αυτή είναι η πρώτη ομάδα. Αυτό που ήθελα να σας παρουσιάσω και ήθελα να σας μιλήσω είναι ότι εμείς παρεμβήκαμε και βοηθήσαμε και ενισχύσαμε και υποστηρίξαμε τις ανταλλαγές. Δεν κάναμε τίποτα για τη βλεμματική επαφή. Τίποτα. Και ως διαμαγείας, όταν αναλύσαμε τα στοιχεία μας, είδαμε ότι ο παραλληλισμός της κατάκτησης των ανταλλαγών με την κατάκτηση να κοιτάω τον συνομιλητή μου ήταν εκπληκτικός. Στο δεύτερο γράφημα κοιτάμε μόνο το 1, αυτά που σημειώνονται ως 1, γιατί είναι με την ίδια ομάδα. Δεν προσμετράμε το 2, που είναι με άλλη ομάδα. Και βλέπουμε, άμα κοιτάξουμε αυτά τα στοιχεία, ότι είναι πολύ παράλληλα. Όπως ανεβαίνουν οι ανταλλαγές, έτσι ανεβαίνει και η βλεμματική επαφή.
θα εξηγήσουμε και θα συζητήσουμε γιατί συμβαίνει αυτό. Αυτή είναι η πρώτη ομάδα της Γιάννας, του Στέφανου και του Χάρη. Ανάλογα στοιχεία είναι η δεύτερη ομάδα, ο Χριστόφορος και ο Σωτήρης. Εδώ είναι, βλέπετε, δεν είναι, ο άξονας Χ δεν είναι συγκρίσιμος, γι' αυτό είναι σε άλλο ύψος, αλλά αυτό που μας ενδιαφέρει είναι η αναλογία των στοιχείων. Βλέπουμε ότι στη βάση κανείς δεν μίλαγε, κανείς δεν κοίταγε. Στην εκπαίδευση αρχίζαν να μιλάνε και βλέπετε ότι είναι σχεδόν παράλληλα. Βλέπετε πώς εξελίσσεται με το μαύρο τα στοιχεία του Χριστόφορου στην ανταλλαγή και πώς εξελίσσονται τα στοιχεία του Χριστόφορου στη βλεμματική επαφή. Είναι ανάλογα. Όπου ανεβαίνουν οι ανταλλαγές, ανεβαίνουν και οι βλεμματικές επαφές. Στο τρίτο γράφημα, ο Αντώνης, ο Γεράσιμος και η Βυργινία, παρατηρούμε το ίδιο πράγμα. Είναι σε όλα τα 6 ομάδες, είδαμε ακριβώς τα ίδια στοιχεία, είδαμε ένα παραλληλισμό. Τα πρώτα είχαν εκδοθεί το 11, τώρα εκδόθηκαν στο 13 τα υπόλοιπα, με το σχολιασμό που θα συζητήσουμε τώρα. Πάλι βλέπουμε αυτόν τον παραλληλισμό στις δύο συμπεριφορές. Τη μία συμπεριφορά που ενισχύθηκε και στην άλλη συμπεριφορά που δεν ενισχύθηκε ποτέ. Αναπτύσσεται με τον ίδιο τρόπο. Πάμε στην τέταρτη ομάδα, στη Σίμα Μαρίνα Πλησθένη. Πάλι το ίδιο πράγμα. Η βλεμματική επαφή σε κάθε άτομο ακολουθεί τις ανταλλαγές με εκπληκτική ακρίβεια, θα έλεγα. Αυτό μπορεί να γίνει και μια άλλη ανάλυση που δεν έχουμε κάνει ακόμα, στατιστική. Και το τελευταίο, νομίζω είναι, όχι, πρώτο-τελευταίο, είναι ο Γιάννης και ο Νικήτας. Και εκεί βλέπουμε την ίδια αλλαγή στις ανταλλαγές και στη βλεμματική επαφή. Και στις δύο ομάδες, όπου ανεβαίνει και η βλεμματική επαφή, όπου κατεβαίνουν οι ανταλλαγές, κατεβαίνει και η βλεμματική επαφή. Θα μου πείτε ένα αναμενόμενο και θα εξηγήσουμε γιατί μπορεί να είναι αναμενόμενο. Και το τελευταίο γράφημα είναι του Βάιου του Κοσμά. Πάλι βλέπουμε τα ίδια στοιχεία. Υπάρχει ένας παραλληλισμός σχεδόν καθρεφτικός. Να σχολιάσουμε λίγο αυτά τα γενικά αποτελέσματα που είναι πολύ σημαντικά και ιδίως άμα έχουμε εδώ λογοθεραπευτές, οι οποίοι επιμένουν πολλές φορές στην εδραίωση της βλεμματικής επαφής και προσπαθούν να ενισχύσουν αυτήν, ίσως δεν χρειάζεται να το κάνουμε καθόλου. Επομένως, 6 ομάδες ξεκίνησαν χωρίς ανταλλαγές. Όλοι οι συμμετέχοντες στην εκπαίδευση άμεθαν να απαντούν στο θέμα και να ρωτούν στο θέμα και αύξησαν τον αριθμό ανταλλαγών τους. Έτσι μπορούσαν να συζητήσουν ανάλογα με το δυναμικό τους. Κάθε παιδί ήταν διαφορετικό, αλλά μπόρεσε να συμμετέχει. Το κοίταγμα στο πρόσωπο του ατόμου που απευθυνόταν, η συμπεριφορά που δεν έβλεπε ποτέ ενίσχυση ή οποιαδήποτε ανατροφοδότηση, αυξήθηκε παράλληλα με τις ανταλλαγές. Τα συμπεράσματα. Η παρούσα παρέμβαση συνδυάζει εκπαίδευση σε μικρές ομάδες, ατομικές εκπαιδεύσεις, επιτραπέζιο παιχνίδι, υποστήριξη από πιο ικανούς ομοτήμους. Πάντα στην ομάδα είχαμε ένα πιο ικανό για να μπορέσει να βοηθήσει την ομάδα. Και κατεύθυνση και ενίσχυση ανταλλαγών από την ερευνήτρια. Επέφερε μια ευρεία γενίκευση των εκπαιδευμένων δεξιοτήτων. Αυτό ήταν πολύ σημαντικό γιατί και ένας λόγος που εκδόθηκε αυτή η έρευνα, γιατί επενδύσαμε πολύ λίγο στην εκπαίδευση, 2, 3, 4 συνεδρίες maximum και είδαμε μια μεγάλη ανταπόκριση και μετά στις επανεκτιμήσεις αλλά και στις γενικεύσεις και είδαμε γενικά τη συμπεριφορά να αυξάνεται στις γενικεύσεις. Πιθανόν μια ερμηνεία γι' αυτό ήταν ότι ο τρόπος που παρουσιάζαμε το ερέθισμα, ο υπολογιστής και ακόμα περισσότερο τα ζωντανά ζώα, ήταν μια αφορμή για περισσότερη συζήτηση. Ήταν πιο ενδιαφέρον, ήταν πιο ενισχυτικό. Επομένως, και αυτό να κρατήσουμε στο μυαλό μας, ότι το υλικό όπως παρουσιάζεται, άμα έχει ενδιαφέρον, θα αποδώσει καλύτερα. Αν δεν έχει, το παιδί δεν θα αποδώσει. Επομένως, στη γενίκευση βλέπουμε αυτή τη διαφοροποίηση του υλικού, του ερεθίσματος. Επομένως, βλέπουμε μια περαιτέρω βελτίωση στον αριθμό των ανταλλαγών για τα περισσότερα παιδιά και νέους και συνεχίστηκε στις επανεξετάσεις και στις γενικεύσεις. Δεν υπάρχει, αυτό είναι το σημαντικό, δεν υπάρχει ανάγκη εστίασης εκπαίδευσης στη βλεμματική επαφή,
επειδή αυτή αναδύεται παράλληλα με άλλες εκπαιδευόμενες επικοινωνιακές συμπεριφορές. Αυτό δεν το βλέπουμε μόνο στο λόγο που κάνουμε εμείς εδώ. Εγώ που δουλεύω με παιδιά χωρίς λόγο και χρησιμοποιώ συστήματα όπως ανταλλαγές εικόνων, το PEX ή το Makaton ή το νοηματική, βλέπω ότι όταν το παιδί έχει ένα σύστημα να επικοινωνήσει, η βλεμματική επαφή θα έρθει μόνο της. Μπορεί να μην σε κοιτάει, αλλά από τη στιγμή που χρησιμοποιεί την πρώτη του PEX, θέλω γιαούρτι, σε έχει κοιτάξει. Μόνο και μόνο επειδή έχει την πρώτη του PEX να δουλέψει. Επομένως, είναι πολύ σημαντικό σαν στοιχείο για πώς εκπαιδεύουμε αυτά τα παιδιά και πόσο πρέπει να εστιάζουν στη βλεμματική επαφή ή όχι. Λοιπόν, τελειώνουμε τώρα για ένα πολύ σημαντικό θέμα, τη συμμεταβλητότητα που παρατηρήσαμε εδώ μεταξύ λόγου και βλέμματος. Μπορεί να είμαστε στην ίδια ομάδα αντιδράσεων και αυτό είναι μια πιθανότητα και αυτό πρέπει να ερευνηθεί. Και αυτό στα αγγλικά λέγεται response class. Δηλαδή μια ομάδα από συμπεριφορές που αλλάζει με τον ίδιο τρόπο άμα επενδράσουμε σε μία από αυτές. Είναι σαν να λειτουργούν όλες σε μια ομάδα. Και το βλέμμα και η απάντηση και η ερώτηση είναι σαν μια ομάδα συμπεριφορών. Λειτουργούν σε μια ομάδα. Ή μια άλλη ερμηνεία μπορεί να είναι ότι είναι αυτό που όρισε ο Κέγγελ pivotal behaviors, δηλαδή είναι όταν το παιδί μαθαίνει μια γενική συμπεριφορά, μπορεί να την εφαρμόσει σε πολλές άλλες περιστάσεις, όπως να απαντάς και να ρωτάς γενικές ερωτήσεις. Υπήρχε και άλλη έρευνα που υποστηρίζει ανάλογα πράγματα, του Ντέρμπι και των λοιπών, που επειδή υπήρχαν κάποια παιδιά που είχαν προβληματικές συμπεριφορές, παρεμβήκαν ώστε να κάνουν αιτήματα τα παιδιά, να μάθουν να κάνουν αιτήματα και παρακολούθησαν όμως συγχρόνως, γι' αυτό σας λέω ότι είναι πολύ σημαντικό να μαζεύουμε στοιχεία και για άλλες συμπεριφορές, παρακολούθησαν και τις κοινωνικές τους συμπεριφορές και είδαν ως με μαγείας ότι με την εδραίωση των αιτημάτων είχαν παράλληλες θετικές αλλαγές σε κοινωνικές συμπεριφορές. Επομένως, το τι συμβαίνει ακριβώς, θέλουμε άλλη έρευνα για να το... Λοιπόν, κάναμε και μια κοινωνική εκτίμηση, θα πάω γρήγορα σε αυτό, για να δούμε αν βλέπουν οι άλλοι. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό στην εφαρμοσμένη ανάλυση συμπεριφοράς. Εμείς βλέπουμε διαφορά στα γραφήματά μας. Ο κόσμος που βλέπει αυτά τα παιδιά καταλαβαίνει ότι έχει γίνει μια αλλαγή, βλέπει μια βελτίωση. Και το κρίνανε δάσκαλοι δευτεροβάθμιας εκπαίδευσης και ειδικής αγωγής. Εδώ είναι οι καθηγητές δευτεροβάθμιας και κατά μεγαλύτερη πλειοψηφία κρίνανε μια μεγάλη βελτίωση. Και εδώ είναι η εκπαιδευτική ειδικής αγωγής που και αυτοί με πιο αυστηρούς κριτήρια αυτή είδαν μικρότερη αλλαγή, αλλά η μεγάλη αλλαγή δηλώσαν οι περισσότεροι από αυτούς. Επομένως, να τελειώσω γρήγορα λέγοντας ότι το πρόβλημα είναι ότι τα παιδιά αυτά έχουν δυσκολίες να αναπτύξουν φιλίες και να συνδιαλέγονται, αλλά τα άτομα με μέτρια και σοβαρή νοητική καθυστέρηση μπορούν να εκπαιδευτούν σε δεξιότητες συζήτησης, να επικοινωνούν με τους ομοτήμους και να βοηθούν την επικοινωνία μαζί τους και να δημιουργούν φιλίες. Είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό το πράγμα για τη ζωή τους. Η εκπαίδευση λοιπόν των κοινωνικών δεξιοτήτων αντιπροσωπεύει δυναμικά αποτελεσματική προσέγγιση για επιτυχία ένταξη αυτών των παιδιών και τους βοηθά να δημιουργήσουν σχέσεις και με τους ομοτήμους. Γρήγορα στις προτάσεις. Το γεγονός ότι τα αποτελέσματα φάνηκαν σε παιδιά και νέους με μέτρια και σοβαρή νοητική στέρηση δίνει τη δυνατότητα για ακόμα πιο σύντομη και εύκολη εφαρμογή σε ελαφρότερες αναπηρίες και προτείνεται η εφαρμογή αυτής της παρέμβασης και σε άλλες ομάδες με ατόμων με αναπηρίες, καθώς και τα αποτελέσματα ήταν εμφανή σε πολλούς τομείς. Η εκπαίδευση των γενικών ερωτήσεων είναι δυνατόν να αναφέρεται σε διάφορα γνωστικά αντικείμενα και να συμβάλλει στην καλύτερη επικοινωνία μεταξύ των ατόμων με αναπηρίες. Θα ήταν εύλογο να προτιμάται από τους εκπαιδευτικούς ειδικής αγωγής. Ευχαριστώ πάρα πολύ.